Υπάρχουν κάποια μυστικά που θάβονται βαθιά στο χώμα και δεν μαρτυρούνται ποτέ. Μυστικά που γράφτηκαν με αίμα, προδοσία και χρυσό. Φανταστείτε τη σκηνή. Ένα βαρύ, ξύλινο κυβότιο. Μέσα του, εκατοντάδες χρυσές λίρες Αγγλίας που αστράφτουν κάτω από το φως του φεγγαριού. 3 άνθρωποι, δεμένοι με τον όρκο του Αντάρτη, το προστατεύουν με τη ζωή τους. Όμως, εκείνη τη νύχτα, ο πιο αδίστακτος εχθρός δεν φορούσε τη στολή του αντίπαλου στρατού. Ήταν ο ίδιος ο σύντροφός του στο διπλανό στρώμα. Σήμερα, θα σας μεταφέρω σε μια αληθινή, καθηλωτική ιστορία από τα χρόνια των αναταραχών στα ελληνικά βουνά. Μια ιστορία για μια γυναίκα αντάρτισσα, μια φωνική ενέδρα και ένα μυστήριο που παρέμεινε άλυτο για δεκαετίες, πως ένα κυβότιο με λίρες περπάτησε μέσα στο σκοτάδι, αφήνοντας πίσω του μόνο νεκρούς και αναπάντητα ερωτήματα. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί η ανατροπή αυτής της ιστορίας θα σας παγώσει το αίμα. Βρισκόμαστε στα μέσα της δεκαετίας του 40. Το βουνό είναι άγριο, αφιλόξενο. Η ομάδα των ανταρτών έχει διασπαστεί μετά από σκληρές μάχες. 3 άτομα, όμως, έχουν αναλάβει μια αποστολή ύψης της σημασίας, να μεταφέρουν το ταμείο της οργάνωσης. Ένα βαρέως τύπου στρατιωτικό κυβότιο, γεμάτο με χρυσό. Επικεφαλής της μικρής ομάδας είναι η Ελένη, μια γυναίκα με βλέμμα από ατσάλι, που είχε μάθει να επιβιώνει εκεί που οι άντρες λύγιζαν. Μαζί της, 2 στρατιώτες, 2 αδελφικοί της φίλοι, ο Μιχάλης και ο Νίκος. Είχαν φτύσει αίμα μαζί στα χαρακόμματα, είχαν μοιραστεί το ίδιο ξεροκόμματο. Ή τουλάχιστον, έτσι νόμιζε η Ελένη. Εκείνο το βράδυ, η καταδίωξη από τις αντίπαλες δυνάμεις ήταν ασφικτική. Κατάλαβαν ότι δεν μπορούσαν να συνεχίσουν να κουβαλάνε το βαρύ κυβότιο. Έπρεπε να το κρύψουν. Μετά τα μεσάνυχτα, κάτω από την απόλυτη συσκότηση, βρίσκουν το ιδανικό σημείο. Μια βαθιά κουφάλα στις ρίζες ενός τεράστιου, αιωνόβιου πλατάνου, δίπλα σε ένα ξεροπόταμο. Με γρήγορες, νευρικές κινήσεις, σκάβουν, τοποθετούν το κυβότιο, το σκεπάζουν με πέτρες, χώμα και ξερά φύλλα. Όταν τελείωσαν, κοιτάχτηκαν στα μάτια. Έδωσαν όρκο. Αν κάποιος επιζήσει, θα επιστρέψει εδώ για να πάρει το χρυσό και να τον παραδώσει. Κουρασμένοι θανάσιμα, ξάπλωσαν λίγα μέτρα πιο πέρα, τυλιγμένοι με τις κουβέρτες τους. Η Ελένη και ο ένας από τους 2 στρατιώτες αποκοιμήθηκαν αμέσως από την εξάντληση. Όμως, το σαράκι της απληστίας είχε ήδη αρχίσει να τρώει τα σωθικά του τρίτου μέσα στα μαύρα μεσάνυχτα, ενώ το δάσος βρισκόταν σε απόλυτη σιωπή. Ο ένας από τους 2 στρατιώτες άνοιξε τα μάτια του. Σηκώθηκε σαν σκιά. Χωρίς να κάνει τον παραμικρό θόρυβο, επέστρεψε στον πλάτανο. Με τα χέρια του να τρέμουν, όχι από το κρύο, αλλά από τον πυρετό του χρυσού, ξέθαψε το κυβότιο. Το σήκωσε στις πλάτες του και, περπατώντας στις μύτες των ποδιών, το μετέφερε σε μια νέα, δική του, μυστική κρυψώνα, μερικές εκατοντάδες μέτρα μακρύτερα. Γύρισε πίσω, ξάπλωσε και προσποιήθηκε ότι κοιμόταν, περιμένοντας το ξημέρωμα για να βρει μια ευκαιρία να εξαφανιστεί. Όμως, το ξημέρωμα δεν έφερε την ελευθερία. Έφερε την κόλαση πριν ακόμα προλάβει να βγει ο ήλιος, μια ξαφνική, καταιγιστική ενέδρα τους πιάνει στον ύπνο. Οι σφαίρες θέριζαν τα κλαδιά των δέντρων. Ο ένας στρατιώτης δέχεται τα πυρά και πέφτει νεκρός ακαριέα, πριν καν προλάβει να σηκώσει το όπλο του. Το αίμα του βάφει το χώμα. Η Ελένη και ο δεύτερος στρατιώτης ταμπώνονται πίσω από έναν βράχο, ανταποδίδοντας τα πυρά. Τότε, ακούγεται ένας τρομακτικός συρριγμός στον αέρα. Μια οβίδα όλμου σκάει ακριβώς δίπλα τους. Η έκρηξη εξφενδονίζει την Ελένη μέτρα μακριά. Όταν συνέρχεται, μέσα στην κάπνα και τις φλόγες, βλέπει το δεύτερο σύντροφό της να κοίταται στο έδαφος. Δεν είχε εξωτερικά τραύματα, αλλά η οβίδα είχε σκάσει τόσο κοντά που το οστικό κύμα του είχε διαλύσει τα αυτιά και τα εσωτερικά όργανα. Είχε κουφαθεί τελείως, τα μάτια του ήταν θολά και αιμορραγούσε από τη μύτη και το στόμα. Με τις τελευταίες του δυνάμεις, την κοίταξε. Προσπάθησε να της μιλήσει, να της πει κάτι σημαντικό, αλλά από το στόμα του έβγαιναν μόνο ασυνάρτητοι ήχοι. Μετά από λίγες στιγμές, ξεψύχησε στα χέρια της. Τα χρόνια πέρασαν. Πληγές του πολέμου έκλεισαν στην επιφάνεια, αλλά όχι στις ψυχές των ανθρώπων. Η Ελένη έφυγε στο εξωτερικό, έφτιαξε τη ζωή της, αλλά εκείνος ο όρκος στο βουνό δεν την άφηνε να ησυχάσει. Κάθε βράδυ έβλεπε στον ύπνο της το γέρικο πλάτανο. Πέρασαν δεκαετίες. Γριά πια, με άσπρα μαλλιά,
αποφασίζει να κάνει το τελευταίο της ταξίδι. Επιστρέφει στην Ελλάδα, στο ίδιο εκείνο απομονωμένο βουνό. Μετά από ώρες πεζοπορίας, με την καρδιά της να χτυπάει σαν τρελή, αναγνωρίζει το μέρος. Ο ξεροπόταμος ήταν ακόμα εκεί. Και εκεί, αγέροχος, στεκόταν ο ίδιος πλάτανος. Πλησιάζει τη ρίζα. Με τα γερασμένα της χέρια, αρχίζει να σκάβει το χώμα και να βγάζει τις πέτρες. Η αγωνία της είχε φτάσει στο κατακόρυφο. Σκάβει βαθιά στην κουφάλα, όμως το χέρι της βρίσκει μόνο κενό. Το κυβότιο δεν ήταν εκεί. Στην αρχή σκέφτηκε ότι το βρήκε κάποιος τυχαίος περαστικός. Όμως, κοιτάζοντας καλύτερα τις πέτρες και τη διάταξη του εδάφους, κατάλαβε κάτι που της έκοψε την ανάσα. Το χώμα που είχε σκεπάσει το κυβότιο εκείνη τη νύχτα είχε σκαφτεί ξανά, αμέσως μετά, πριν προλάβει να βρέξει να πέσουν νέα φύλλα. Και τότε, η αλήθεια τη χτύπησε σαν κεραυνός. Το κυβότιο δεν το βρήκε κανείς ξένος. Ένας από τους δύο συντρόφους της, τους ανθρώπους που εμπιστευόταν τυφλά, το είχε ξεθάψει και το είχε αλλάξει μέρος κρυφά από τους άλλους, κατά τη διάρκεια της νύχτας, ενώ εκείνη κοιμόταν. Η Ελένη έμεινε να κοιτάζει το άδειο σκάμα με δάκρυα στα μάτια. Προδοσία είχε γίνει τότε, μέσα στο σκοτάδι. Όμως, το πιο τρομακτικό ερώτημα παρέμενε: ποιος από τους δύο το έκανε? Ήταν ο πρώτος στρατιώτης, που σκοτώθηκε ακαριέα στην Ενέδρα και πήρε το μυστικό της νέας κρυψώνας μαζί του στον τάφο? Ή μήπως ήταν ο δεύτερος, αυτός που κουφάθηκε από την οβίδα και προσπαθούσε απεγνωσμένα να της πει κάτι πριν ξεψυχήσει? Μήπως η ασυνάρτητη ήχη που έβγαζε ήταν η τοποθεσία της νέας κρυψώνας, επειδή είχε μετανιώσει για την πράξη του? Η Ελένη δεν έμαθε ποτέ. Έφυγε από τη ζωή με αυτό το παράπονο. Το κυβότιο με τις εκατοντάδες χρυσές λίρες βρίσκεται ακόμα εκεί, κάπου σε εκείνο το βουνό, σε μια ακτίνα λίγων εκατοντάδων μέτρων γύρω από το γέρικο πλάτανο. Περιμένει τον επόμενο που θα περάσει με έναν ανιχνευτή μετάλλων και θα ακούσει τον ήχο του χρυσού. Εσείς τι πιστεύετε? Ποιος από τους δύο ήταν ο προδότης και που μπορεί να κρύβεται σήμερα αυτός ο θησαυρός? Γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας. Αν σας άρεσε αυτή η ιστορία, κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι, γιατί στο επόμενο βίντεο θα πάμε με τον ανιχνευτή σε μια περιοχή που κρύβει ένα ακόμα μεγαλύτερο μυστικό. Μέχρι την επόμενη φορά, καλές αναζητήσεις.